Γεια σου και καλώς ήρθες στο κανάλι μου το Guide in Art. Το ήξερες πως ο παγκοσμίου φήμης Γάλλος συγγραφέας, Ιούλιος Βέρν, έχει γράψει ένα μυθιστόρημα εμπνευσμένο από την Ελληνική Επανάσταση. Ο Ιούλιος Βέρν γεννήθηκε το 1828 στην Άντι της Γαλλίας. Θεωρείται πρωτοπόρος της επιστημονικής φαντασίας και της περιπετειώδους λογοτεχνίας. Αρχικά σπούδασε νομικά, όμως σύντομα αφοσιώθηκε στη συγγραφή. Έγινε γνωστός μέσα από τη σειρά έργων του, Ταξίδι στο κέντρο της γης, στο οποίο συνδύαζε επιστημονικές γνώσεις με φαντασία και δράση. Μεταξύ των πιο διάσημων έργων του είναι τα «Από τη γη στη σελήνη» και «Ο γύρος του κόσμου σε 80 ημέρες». Το έργο του επηρέασε βαθιά τη λογοτεχνία και την επιστήμη, καθώς προέβλεψε τεχνολογικές εξελίξεις πολύ πριν πραγματοποιηθούν. Ένα από τα λιγότερο γνωστά αλλά ιδιαίτερα ενδιαφέροντα έργα του είναι το Αρχιπέλαγος στις Φλόγες, πρωτότυπος τίτλος «L'archipel en feu», το οποίο δημοσιεύτηκε το 1884. Το μυθιστόρημα αυτό διαδραματίζεται κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης και συνδυάζει ιστορικά γεγονότα με περιπέτεια. Η υπόθεση επικεντρώνεται στον Έλληνα αγωνιστή Νικόλαο Στάρκο, ο οποίος πολεμά ενάντια στους Οθωμανούς, αλλά και στο σκοτεινό και προδοτικό χαρακτήρα Σαχίν. Στην ιστορία υπάρχει και ένα ερωτικό στοιχείο, καθώς η ηρωίδα, Ελένη, βρίσκεται στο επίκεντρο των συγκρούσεων. Το μυθιστόρημα παρουσιάζει ναυμαχίες, καταδιώξεις και ίντριγκες στο Αιγαίο, ενώ αναδεικνύει τον αγώνα των Ελλήνων για ελευθερία. Το έργο γράφτηκε σε μια περίοδο όπου η Ευρώπη έδειχνε έντονο ενδιαφέρον για την ελληνική ιστορία και την Επανάσταση. Αν και δεν είναι από τα πιο γνωστά έργα του Βέρν, είχε καλή απήχηση στο κοινό της εποχής, ιδιαίτερα λόγω του εξωτικού σκηνικού και της δράσης. Σήμερα θεωρείται ένα σημαντικό ιστορικό μυθιστόρημα, που δείχνει τη ματιά ενός ξένου συγγραφέα πάνω στον ελληνικό αγώνα. Συνολικά, το Αρχιπέλαγος στις Φλόγες αποτελεί ένα συναρπαστικό έργο που συνδυάζει ιστορία, περιπέτεια και ανθρώπινα πάθη, προσφέροντας μια ζωντανή εικόνα της εποχής της Ελληνικής Επανάστασης. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σε ρωτήσω αν σου αρέσει το περιεχόμενο που ανεβάζω. Είναι σημαντικό για μένα να κάνεις δωρεάν εγγραφή, like και κοινοποίηση στα βίντεο που ανεβάζω και αν θες να δεις τα βιβλία μου, θα αφήσω κάτω στην περιγραφή το link. Ευχαριστώ. Πάμε τώρα στη συνέχεια. Ο Ιούλιος Βέρν δεν είδε το έργο του Αρχιπέλαγος στις Φλόγες να αποκτά μεγάλη παρουσία στο θέατρο ή στον κινηματογράφο. Σε αντίθεση με άλλα πιο γνωστά έργα του, όπως «Ο γύρος του κόσμου σε 80 ημέρες», το συγκεκριμένο μυθιστόρημα δεν μεταφέρθηκε ευρέως σε ταινίες ή θεατρικές παραστάσεις, αν και έχουν υπάρξει σποραδικές, λιγότερο γνωστές διασκευές. Ο Βέρν πέθανε το 1905 στην Αμιένη, όπου ζούσε τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Η αιτία θανάτου του σχετίζεται κυρίως με επιπλοκές από διαβήτη, μια ασθένεια που τον ταλαιπωρούσε για μεγάλο χρονικό διάστημα και επηρέασε σοβαρά την υγεία του. Κατά τη διάρκεια της ζωής του υπήρξε εξαιρετικά παραγωγικός. Έγραψε περίπου 70 μυθιστορήματα στο πλαίσιο της διάσημης σειράς του, Ταξίδια, αλλά συνολικά, το έργο του ξεπερνά τα 80 βιβλία, αν συνυπολογιστούν διηγήματα, θεατρικά έργα και άλλα κείμενα. Η τεράστια αυτή παραγωγή τον καθιέρωσε ως έναν από τους πιο πολυδιαβασμένους συγγραφείς παγκοσμίως. Συνοψίζοντας, ο Ιούλιος Βέρν υπήρξε ένας από τους σημαντικότερους συγγραφείς της λογοτεχνίας, με πλούσιο έργο και τεράστια επιρροή. Το Αρχιπέλαγος στις Φλόγες είναι ένα ενδιαφέρον αλλά λιγότερο γνωστό έργο του, που δεν γνώρισε μεγάλη διασκευαστική επιτυχία, σε αντίθεση με άλλα βιβλία του. Ο ίδιος πέθανε στην Αμιένη το 1905 από επιπλοκές υγείας, αφήνοντας πίσω του μια σπουδαία λογοτεχνική κληρονομιά. Εσύ έχεις διαβάσει το συγκεκριμένο βιβλίο? Γράψε μου κάτω στα σχόλια.